Το συντακτικό το προτιμώ 1000 φορές από τη γραμματική. Η γραμματική παίζει συνεχώς. Το συντακτικό όμως υπάρχει σε όλες τις γλώσσες σχεδόν ίδιο και απαράλλαχτο. Είτε μάθεις αρχαία, είτε μάθεις αγγλικά, είτε μάθεις κορεάτικα, είτε μάθεις ντοθράκι, είτε μάθεις τη γλώσσα των Minions, πάντα θα έχεις υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο κτλ. Και πάντα θα ισχύουν αυτοί εδώ οι κανόνες. Οι όροι της πρότασης. Ξεκινάμε από τον ένα και μοναδικό βασικό κανόνα του συντακτικού. Δεν πρέπει να σου μείνει καμία λέξη στα χέρια. Στη σύνταξη, όλες οι λέξεις έχουν ένα ρόλο. Και όχι ένα ρόλο έτσι απλά και τελειώσαμε, αλλά ένα ρόλο σε σχέση με άλλη λέξη της πρότασης. Αυτή είναι η διαφορά της σύνταξης από τη γραμματική. Στη γραμματική μιλάμε για ιδιότητες που έχει η λέξη άσχετα με το γύρω-γύρω. Στη σύνταξη μιλάμε για ιδιότητες που έχει η λέξη σε σχέση με το γύρω-γύρω. Π.χ. στην πρόταση ο Γιάννης λέει όλη την αλήθεια, γραμματικά ο Γιάννης είναι ουσιαστικό αρσενικού γένους, ονομαστική ενικού. Σ' όποια πρόταση και να με πετάξεις, ο Γιάννης θα είναι πάντα ουσιαστικό αρσενικού γένους, ονομαστική ενικού. Αυτό γραμματικά. Συντακτικά όμως, ο Γιάννης είναι υποκείμενο στο ρήμα λέει. Σε αυτή την πρόταση. Σε άλλη πρόταση θα είμαι κάτι άλλο. Η γραμματική μιας λέξης αφορά την παρτάρα της και μόνο. Η σύνταξη αφορά τη σχέση της με το σύνολο. Οπότε, για κάθε λέξη θέλω πρώτον τι συντακτικό ρόλο έχει και δεύτερον σε σχέση με ποια άλλη λέξη έχει αυτό το ρόλο. Όλα ξεκινούν από το ρήμα. Ο Γιάννης λέει όλη την αλήθεια. Ρήμα λέει. Ποιος λέει ο Γιάννης υποκείμενο στο λέει, τι λέει την αλήθεια. Η αλήθεια αντικείμενο στο λέει. Και το όλοι είναι προσδιορισμός στην αλήθεια. Τι συντακτικό ρόλο μπορεί να πάρει μια λέξη στην πρόταση. Δύο είδη συντακτικών ρόλων. Πρώτον, οι βασικοί όροι και δεύτερον, οι προσδιορισμοί ή όπως αλλιώς μου αρέσει να τους λέω, οι μαϊντανοί. Οι βασικοί όροι είναι 4. Το λεγόμενο Ιράκ. Υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο, κατηγορούμενο. Οι προσδιορισμοί νομίζεις ότι είναι ένα χάος, αλλά δεν είναι. Χωρίζονται σε δύο βασικές ομάδες. Ονοματική και επιρρηματική. Όλα τα υπόλοιπα είναι απλώς υποκατηγορίες. Η σύνταξη ξεκινάει από το ρήμα. Γι' αυτό το ρήμα είναι ένα τσικ πιο πάνω από τα υπόλοιπα. Το εντοπίζουμε και μετά το παιχνίδι ξεκινάει. Μετά μπορούμε να βρούμε τους υπόλοιπους όρους. Πρώτα τους βασικούς, υποκείμενο, αντικείμενο, κατηγορούμενο και μετά τους μαϊντανούς. Πρώτα όμως πρέπει να πούμε λίγα πράγματα για τον καθένα από αυτούς. Το υποκείμενο είναι το πρώτο που ψάχνουμε να βρούμε αμέσως μετά το ρήμα. Υποκείμενο έχουν όλα τα ρήματα. Το υποκείμενο απαντάει στο ποιος και είναι πάντα σε ονομαστική. Η ονομαστική είναι κλασική πτώση υποκειμένου όπως είναι ο αριθμός 1 για τους τερματοφύλακες. Ο Γιάννης λέει την αλήθεια. Ποιος λέει? Ψάχνουμε την ονομαστική, ο Γιάννης. Ο Γιάννης είναι υποκείμενο στο λέει. Αν μέσα στην πρόταση δεν βρίσκουμε τίποτα σε ονομαστική, έχουμε δύο επιλογές. Επιλογή πρώτη. Η ονομαστική μπορεί να μην είναι μέσα στην πρόταση, αλλά να είναι κάπου εκεί δίπλα. Ο Γιάννης ήρθε σήμερα βιαστικός από τη δουλειά και μας διηγήθηκε την ημέρα του. Πρόταση πρώτη. Ρήμα ήρθε. Υποκείμενο ποιος ήρθε? Ο Γιάννης. Το ήρθε δεν έχει ούτε αντικείμενο ούτε κατηγορούμενο, άρα ό,τι μένει στην πρώτη πρόταση είναι μαϊντανή. Πρόταση δεύτερη. Ρήμα διηγήθηκε. Υποκείμενο ποιος. Μέσα στην πρόταση δεν βλέπω καμία ονομαστική, άρα μπορώ να φέρω την ονομαστική της διπλανής πρότασης. Υποκείμενο του διηγήθηκε πάλι ο Γιάννης. Η δεύτερη επιλογή είναι, αν δεν βλέπω ονομαστική ούτε στη διπλανή πρόταση, να την εννοήσω. Π.χ. ήρθα σήμερα από τη δουλειά και σας διηγήθηκα τη μέρα μου. Πρόταση πρώτη. Ρήμα ήρθα. Υποκείμενο ποιος. Ονομαστική δεν βλέπω. Πρόταση δεύτερη. Ρήμα διηγήθηκα. Υποκείμενο ποιος. Ονομαστική πάλι δεν βλέπω. Ονομαστική δεν υπάρχει πουθενά. Δεν μπορώ να τη φέρω ούτε από κάπου παραδίπλα, άρα μου μένει μόνο να την εννοήσω. Υποκείμενο και του ήρθα και του διηγήθηκα εγώ. Το αντικείμενο και το κατηγορούμενο. Μένουμε στους βασικούς όρους. Υποκείμενο έχουν όλα τα ρήματα. Αντικείμενο και κατηγορούμενο δεν έχουν όλα τα ρήματα. Για να δούμε τι παίζει. Άλλα ρήματα δεν έχουν ούτε αντικείμενο ούτε κατηγορούμενο. Έχουν υποκείμενο και τέλος. Τέτοια ρήματα είναι π.χ. όλα τα μέσα και παθητικά ρήματα. Ο Γιάννης κοιμάται. Τέλος. Ο Γιάννης λούζεται. Τέλος. Ο Γιάννης κουράζεται. Τέλος. Παρένθεση. Μέσα ρήματα είναι αυτά με τα οποία μου συμβαίνει κάτι, π.χ. κοιμάμαι. Παθητικά ρήματα είναι αυτά με τα οποία μου συμβαίνει κάτι που προκαλεί κάποιος άλλος. Π.χ. βασανίζομαι από τους μαθητές μου. Κλείνει παρένθεση. Κάποια ρήματα δεν έχουν ούτε αντικείμενο ούτε κατηγορούμενο και τα λέμε αμετάβατα. Ο Γιάννης τρέχει. Κάποια ρήματα έχουν αντικείμενο, αλλά δεν έχουν κατηγορούμενο. Τα
τα λέμε μεταβατικά. Ο Γιάννης λέει την αλήθεια. Κάποια ρήματα έχουν μόνο κατηγορούμενο και όχι αντικείμενο και τα λέμε συνδετικά. Ο Γιάννης είναι φιλόλογος. Και κάποια ρήματα έχουν και αντικείμενο και κατηγορούμενο. Ο Γιάννης θεωρεί τον εαυτό του φιλολογάρα. Ο Γιάννης βασικά πρέπει να χαλαρώσει λίγο. Μια σημαντική ερώτηση που την ακούω συχνά. Πώς ξεχωρίζεις το αντικείμενο από το κατηγορούμενο? Είπαμε ότι το υποκείμενο απαντάει στο ποιος, ενώ το αντικείμενο και το κατηγορούμενο απαντάνε στο τι. Αν και τα δύο απαντάνε στο τι, τότε εγώ πώς ξέρω πότε έχω αντικείμενο και πότε κατηγορούμενο? Τρόπος πρώτος, καθαρά θεωρητικός. Το αντικείμενο τρώει στη μάπα την ενέργεια του ρήματος. Το κατηγορούμενο αποδίδει μία ιδιότητα. Προσοχή! Όχι στο ρήμα, αλλά στο υποκείμενο ή στο αντικείμενο. Γι' αυτό ακριβώς στην πρόταση ο Γιάννης λέει την αλήθεια, το την αλήθεια είναι αντικείμενο στο λέει. Ενώ στην πρόταση ο Γιάννης είναι φιλόλογος, το φιλόλογος είναι κατηγορούμενο όχι στο είναι, αλλά στο Γιάννης. Τρόπος δεύτερος, μισοθεωρητικός, μισοπρακτικός. Χωρίς αντικείμενο η πρόταση στέκεται. Μπορείς να πεις ο Γιάννης τρώει ψωμί, αλλά μπορείς και να πεις ο Γιάννης τρώει. Τελεία. Μπορείς να πεις ο Γιάννης παίζει Fortnite, αλλά μπορείς και να πεις ο Γιάννης παίζει. Τελεία. Μπορείς να πεις ο Γιάννης κέρδισε το βραβείο, αλλά μπορείς και να πεις ο Γιάννης κέρδισε. Τελεία. Αν λείψει το αντικείμενο, δεν είναι τραγικό. Αν όμως λείψει το κατηγορούμενο, η πρόταση δεν μπορεί να σταθεί. Ο Γιάννης είναι. Ναι, τι είναι? Όταν μεγαλώσω θα γίνω. Ναι, τι θα γίνω? Θεωρώ τον Γιάννη. Ναι, τι τον θεωρώ? Τρόπος τρίτος, καθαρά πρακτικός. Το αντικείμενο μπαίνει συνήθως σε αιτιατική πτώση. Ο Γιάννης λέει την αλήθεια. Τι λέει? Την αλήθεια, αιτιατική, άρα αντικείμενο. Και βασικά το αντικείμενο μπορεί να μπει σε όλες τις πλάγιες πτώσεις, γενική, δοτική, αιτιατική, αλλά ποτέ στην ονομαστική. Το κατηγορούμενο αντίθετα μπαίνει πολύ συχνά στην ονομαστική. Γιατί το κατηγορούμενο μπαίνει πάντα στην πτώση της λέξης στην οποία αποδίδει ιδιότητα. Σε προτάσεις με ύψιλον και κάπα, το κάπα μπαίνει στην πτώση του ύψιλον. Ο Γιάννης, ονομαστική, είναι φιλόλογος, ονομαστική. Σε προτάσεις με ύψιλον, α και κάπα, το κάπα μπαίνει στην πτώση του α. Θεωρώ τον Γιάννη, αιτιατική, φιλολογάρα, αιτιατική. Κατηγορούμενο στο αντικείμενο. Και ένας τέταρτος κανόνας, προσφορά δική μου. Αν η σύνταξη μπορεί να αντιστραφεί, τότε έχουμε αντικείμενο. Π.χ. ο Γιάννης λέει την αλήθεια. Η σύνταξη μπορεί να αντιστραφεί, η αλήθεια λέγεται από τον Γιάννη, άρα το την αλήθεια είναι αντικείμενο στο λέει. Αν όμως έχουμε ο Γιάννης είναι φιλόλογος, η σύνταξη δεν μπορεί να αντιστραφεί. Φιλόλογος είνεται από τον Γιάννη, μεν. Το είμαι δεν έχει παθητική φωνή, άρα το φιλόλογος είναι κατηγορούμενο. Προσοχή, όχι στο είναι, στο Γιάννης. Κλείσαμε με τους βασικούς όρους, πάμε στους μαϊντανούς. Οι προσδιορισμοί, οι μαϊντανοί νομίζεις ότι είναι ένα χάος, αλλά σου ξαναλέω, δεν είναι. Οι δύο βασικές κατηγορίες που θέλω να ξέρεις είναι ονοματική, επιρρηματική. Επιρρηματική είναι οι μαϊντανοί που προσδιορίζουν ρήμα, ενώ ονοματική είναι οι μαϊντανοί που προσδιορίζουν όνομα, ουσιαστικό και αντωνυμία. Συντακτικά δηλαδή η ΑΚ. Και όταν λέω προσδιορίζουν, εννοώ πολύ απλά, μεγάλη προσοχή εδώ, απαντούν σε μία ερώτηση σχετικά με το ρήμα ή σχετικά με κάποιο ουσιαστικό. Τους μαϊντανούς τους βάζουμε αφού πρώτα κλείσουμε με τους βασικούς όρους της πρότασης. Τα Ιράκ. Π.χ. ο Γιάννης λέει πάντοτε όλη την αλήθεια. Πρώτα βάζουμε τα Ιράκ. Ρήμα λέει. Υποκείμενο ποιος λέει? Ο Γιάννης. Το ρήμα λέω είναι μεταβατικό, άρα έχει αντικείμενο, δεν έχει κατηγορούμενο. Αντικείμενο την αλήθεια. Τέλος οι βασικοί όροι. Κλείσαμε με τα Ιράκ, οπότε όσες λέξεις μας έχουν μείνει πρέπει να είναι μαϊντανοί. Ποιες λέξεις μας έχουν μείνει? Το πάντα και το όλοι. Το πάντα σε ποια ερώτηση απαντάει? Πότε λέει? Απαντά σε μια ερώτηση που έχει μέσα ρήμα. Άρα είναι επιρρηματικός στο λέει. Το όλοι σε ποια ερώτηση απαντάει? Ποια αλήθεια? Άρα απαντάει σε μια ερώτηση που έχει μέσα όνομα. Ουσιαστικό. Είναι ονοματικός στο αλήθεια. Μια συμβουλή δική μου για τους επιρρηματικούς που νομίζω ότι θα σας σώσει. Όλα τα εμπρόθετα είναι επιρρηματικοί. Πολεμάμε για την πατρίδα. Σε ποια ερώτηση απαντάει το για την πατρίδα? Στην ερώτηση γιατί πολεμάμε. Ρήμα μέσα επιρρηματικός. Έχω μήνυμα από την κοπέλα μου. Σε ποια ερώτηση απαντάει? Από ποιον έχω μήνυμα. Ρήμα μέσα, άρα επιρρηματικός. Μιλάμε περί της διεθνούς πολιτικής. Σε ποια ερώτηση απαντάει? Γιατί μιλάμε. Έχει ρήμα μέσα, άρα επιρρηματικός.
Όλα τα εμπρόθετα είναι επιρρηματική. Τα είδη των προτάσεων. Ξέρουμε ήδη όλα όσα πρέπει να ξέρουμε για να κάνουμε σύνταξη σε μία πρόταση. Σε ένα κείμενο όμως ο λόγος μπλέκεται. Δεν έχουμε μία πρόταση, έχουμε πολλές που η μία εξαρτάται από την άλλη. Δεν είναι όλες μικρές και αυτοτελείς όπως αυτές που είδαμε στα παραδείγματα μέχρι τώρα. Τι είδους προτάσεις μπορούμε να συναντήσουμε? Μιλάμε πάντα για τα αρχαία. Οι προτάσεις που μπορούμε να συναντήσουμε βασικά είναι 4 ειδών. Κύρια, δευτερεύουσα, μετοχική, απαρεμφατική. Οι δευτερεύουσες ξεχωρίζουν από τις κύριες γιατί έχουν μπροστά έναν υποτακτικό σύνδεσμο, τόσο στο αρχαίο κείμενο όσο και στη μετάφραση. Όταν λέω υποτακτικό σύνδεσμο, εννοώ οποιοδήποτε σύνδεσμο δεν συνδέει όμοιους όρους. Όμοιους όρους συνδέουν η συμπλεκτική και ούτε, η διαζευκτική ή είτε και η αντιθετική. Αλλά όμως όλοι οι υπόλοιποι σύνδεσμοι είναι υποτακτικοί και εισάγουν δευτερεύουσες. Δίπλα ακριβώς στις δευτερεύουσες έχουμε τις μετοχικές. Είναι πρώτες ξαδέρφες. Κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά, έχουν ακριβώς τις ίδιες λειτουργίες και βασικά κάθε δευτερεύουσα μπορεί να γίνει μετοχή και κάθε μετοχή μπορεί να γίνει δευτερεύουσα. Είδα τον Γιάννη καθώς ερχόμουν, είδα τον Γιάννη ερχόμενος. Οι απόντες να γραφτούν στο απουσιολόγιο, αυτοί που απουσιάζουν να γραφτούν στο απουσιολόγιο. Οι μετοχές είναι μία λέξη στο αρχαίο κείμενο, αλλά στη μετάφραση αποδίδονται επίσης με σύνδεσμο όπως και οι δευτερεύουσες. Οι μετοχικές έχουν μια πολύ σημαντική παραξενιά σε σχέση με τις προτάσεις με ρήματα. Ενώ στις προτάσεις με ρήματα το υποκείμενο μπαίνει πάντα σε ονομαστική, στις μετοχικές, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, το υποκείμενο είναι ομοιόπτωτο της μετοχής. Π.χ. το παρόν έγγραφο να πάει στο διευθυντή. Μετοχή παρόν, ονομαστική. Υποκείμενο. Ποιος είναι παρόν? Το έγγραφο. Πάλι ονομαστική. Θεού θέλοντος θα πάμε εκδρομή. Μετοχή θέλοντος. Σε γενική. Υποκείμενο. Ποιος θέλει? Ο Θεός. Πάλι σε γενική. Είδα τους φίλους μου ξενιτεμένους. Μετοχή ξενιτεμένους. Σε αιτιατική. Υποκείμενο. Ποιος έχει ξενιτευτεί? Οι φίλοι μου. Πάλι σε αιτιατική. Και τέλος, οι απαρεμφατικές προτάσεις. Στο αρχαίο κείμενο τα απαρέμφατα είναι μία λέξη. Στη μετάφραση όμως αποδίδονται με 2 τρόπους. Ό,τι και να. Το φιλοσοφήν είναι το να φιλοσοφείς. Το διδάσκην είναι το να διδάσκεις. κτλ. Το υποκείμενο των απαρεμφάτων μπαίνει σε ονομαστική αν έχουμε ταυτοπροσωπία, σε αιτιατική αν έχουμε έτεροπροσωπία. Θα δούμε παρακάτω πώς και τι. Ο συντακτικός ρόλος των προτάσεων, οι δευτερεύουσες, οι μετοχικές και οι απαρεμφατικές είναι εξαρτημένες προτάσεις. Αυτό σημαίνει, προσοχή, ότι ολόκληρες ως πακέτο είναι όροι κάποιας άλλης πρότασης. Είτε βασικοί όροι, είτε μαϊντανοί. Οι δευτερεύουσες μπορεί ως πακέτο να είναι βασικοί όροι άλλης πρότασης. Π.χ. ο Γιάννης λέει πως το σχολείο είναι τέλειο, όλη η δευτερεύουσα σε ρόλο αντικειμένου στο ρήμα της κύριας, ή μπορεί οι δευτερεύουσες να είναι μαϊντανοί. Π.χ. ο Γιάννης λέει βλακίες όταν βρισκόμαστε στην τάξη. Ρήμα λέει, ποιος λέει υποκείμενο ο Γιάννης, τι λέει αντικείμενο βλακίες, κατηγορούμενο δεν έχει, κλείσαμε με τους βασικούς όρους, άρα ό,τι έχει περισσέψει πρέπει να είναι μαϊντανός. Όλη η δευτερεύουσα πρέπει να είναι μαϊντανός. Τι μαϊντανός είναι? Σε ποια ερώτηση απαντάει? Πότε λέει? Απαντάει σε ερώτηση που έχει μέσα το ρήμα, άρα είναι επιρρηματικός στο λέει. Το ίδιο ακριβώς και οι μετοχικές. Ολόκληρες ως πακέτο είναι όροι κάποιας άλλης πρότασης. Είτε βασικοί όροι, π.χ. ο Γιάννης καταγράφει τους απόντες από την εκδήλωση, όλοι οι μετοχικοί σε ρόλο αντικειμένου στο ρήμα της κύριας, ή μπορεί η μετοχική να είναι μαϊντανός. Ο Γιάννης ήρθε τρέχοντας. Ρήμα ήρθε, υποκείμενο ο Γιάννης, αντικείμενο κατηγορούμενο δεν έχουμε, κλείσαμε με τους βασικούς όρους, ό,τι έχει μείνει πρέπει να είναι μαϊντανός. Άρα όλη η μετοχική δεν μπορεί παρά να είναι μαϊντανός. Σε ποια ερώτηση απαντάει? Πώς ήρθε? Απαντάει σε ερώτηση που έχει μέσα ρήμα, άρα είναι επιρρηματικός στο ήρθε. Οι απαρεμφατικές τέλος είναι επίσης όροι μιας άλλης πρότασης, όμως δεν μπορούν να είναι μαϊντανοί. Είναι πάντοτε βασικοί όροι. Ιακ. Το διδάσκην φιλολογίαν σημαίνει μορφώνειν τους νέους. Το να διδάσκεις φιλολογία σημαίνει να μορφώνεις τους νέους. Στην κύρια πρόταση έχουμε μια ολόκληρη απαρεμφατική ως υποκείμενο και μια ολόκληρη απαρεμφατική ως αντικείμενο. Προσοχή! Όταν λέω ότι δευτερεύουσες, μετοχικές και απαρεμφατικές είναι όροι άλλης πρότασης, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι απαραίτητα όροι κύριας πρότασης. Μπορεί να είναι όροι άλλων εξαρτημένων προτάσεων, σε όλους τους πιθανούς συνδυασμούς. Ο Γιάννης είπε πως είναι συνηθισμένο το να διδάσκεις ότι οι Έλληνες ιστορικά είναι οι εκτοπίζοντες τους βαρβάρους.
Ό,τι μου ήρθε λέω. Και μην ξεχνάτε, οι προτάσεις μεταξύ τους είναι σαν τις μπάμπουσκες. Μόλις βρούμε τον ρόλο που έχουν ως πακέτο σε μία άλλη πρόταση, πρέπει να μπούμε να κάνουμε σύνταξη και μέσα σε αυτές τις ίδιες. Π.χ. στην περίπτωση ο Γιάννης λέει βλακίες όταν βρισκόμαστε στην τάξη. Ναι, όλη η δευτερεύουσα είναι επιρρηματικός στο ρήμα της κύριας λέει, αλλά μετά πρέπει να μπούμε μέσα στη δευτερεύουσα και να κάνουμε σύνταξη και εκεί. Ρήμα βρισκόμαστε. Υποκείμενο ποιοι βρισκόμαστε, δεν βλέπω καμία ονομαστική μέσα στη δευτερεύουσα, δεν τη βλέπω ούτε παραδίπλα, άρα την εννοώ. Υποκείμενο εμείς. Το βρίσκομαι δεν έχει ούτε αντικείμενο ούτε κατηγορούμενο, κλείσαμε με τους βασικούς όρους, άρα το στην τάξη πρέπει να είναι μαϊντανός. Σε ποια ερώτηση απαντάει, πού βρισκόμαστε, απαντάει σε ερώτηση που έχει μέσα ρήμα, άρα το στην τάξη είναι επιρρηματικός στο βρισκόμαστε. Στην πράξη, ας πάρουμε ένα κομμάτι κειμένου από τα αρχαία της Α Λυκείου για να κάνουμε σύνταξη. Θα πάρω το πρώτο κομμάτι της ύλης. Θουκυδίδης 71. Τα κερκυραϊκά. Είναι η φάση που οι ολιγαρχικοί Κερκυραίοι, αφού έσφαξαν στο γόνατο τους δημοκρατικούς, κάλεσαν το λαό για να δικαιολογηθούν. Δράσαντες δε τούτο και ξυγκαλέσαντες Κερκυραίους, είπον ότι ταύτα και βέλτιστα ή, τότε λοιπόν μηδετέρους δέχεστε. Ψάχνουμε το μεγάλο πράσινο ρήμα, γιατί από εκεί κρέμονται όλα. Για να πάμε στη μετάφραση. Τι ρήματα έχουμε? Έκαναν, συγκάλεσαν, είπαν, ήταν, δέχονται. Όμως το έκαναν και το συγκάλεσαν στη μετάφραση έχουν μπροστά σύνδεσμο και στο αρχαίο κείμενο αποδίδονται με μία λέξη, χωρίς σύνδεσμο. Άρα είναι μετοχικές. Το ήταν στη μετάφραση έχει επίσης ένα σύνδεσμο μπροστά, αλλά έχει σύνδεσμο και στο αρχαίο κείμενο. Άρα είναι δευτερεύουσα. Το να δέχονται μεταφράζεται με το να και στο αρχαίο κείμενο είναι μία λέξη. Άρα έχουμε απαρέμφατο. Το μόνο ρήμα που μας μένει είναι το είπαν. Επομένως, το είπον είναι το μεγάλο πράσινο ρήμα. Πάμε στο αρχαίο κείμενο. Η πρόταση με ρήμα το είπον είναι η κύρια. Πάμε να βρούμε πρώτα τους βασικούς όρους και μετά τους μαϊντανούς. Υποκείμενο έχουν όλα τα ρήματα. Ποιος είπον, ονομαστική μέσα στην πρόταση δεν βλέπω. Ούτε στις διπλανές προτάσεις βλέπω για να μπορούμε να τη φέρουμε, άρα πρέπει να την εννοήσουμε. Ποιοι είπον, ούτι. Αυτή. Βρήκαμε το υποκείμενο, επόμενο βήμα. Το ρήμα είπον είναι από το λέω. Τι βασικούς όρους χρειάζεται το λέω? Εγώ λέω την αλήθεια. Χρειάζεται αντικείμενο, δεν χρειάζεται κατηγορούμενο. Τι είπαν λοιπόν αυτοί οι τύποι? Είπαν ότι αυτά είναι τα καλύτερα. Όλη η δευτερεύουσα ως αντικείμενο στο είπον και είπαν να μην δέχονται κανέναν από τους δύο. Όλοι οι απαρεμφατικοί ως ένα ακόμα αντικείμενο στο είπον. Κλείσαμε με τους βασικούς όρους, άρα ό,τι περισσεύει πρέπει να είναι μαϊντανός. Έμειναν απ' έξω οι δύο μετοχικές μας προτάσεις. Δράσαντες τούτο και ξυγκαλέσαντες Κερκυραίους. Αφού έκαναν αυτά και αφού συγκάλεσαν τους Κερκυραίους. Είναι μαϊντανοί. Σε ποια ερώτηση απαντούν? Πότε είπαν? Η ερώτηση έχει μέσα το ρήμα, άρα και οι δύο μετοχικές είναι επιρρηματικοί στο είπον. Κλείσαμε με την κύρια πρόταση. Και με τους βασικούς όρους και με τους μαϊντανούς. Και τώρα ήρθε η ώρα της μπάμπουσκας. Πρέπει να μπούμε σε όλες τις εξαρτημένες και να κάνουμε σύνταξη και σε αυτές. Ας ξεκινήσουμε από την πρώτη μετοχική. Δράσαντες. Πάμε να βρούμε βασικούς όρους. Υποκείμενο. Ποιοι δράσαντες? Αφού είναι μετοχική, το υποκείμενό της θα είναι ομοιόπτωτο της μετοχής. Δράσαντες είναι σε ονομαστική. Ποιοι δράσαντες? Ψάχνουμε επίσης ονομαστική, υποκείμενο ούτι. Από βασικούς όρους, το ρήμα δρώ, κάνω, θέλει αντικείμενο, δεν θέλει κατηγορούμενο. Αντικείμενο τούτο. Κλείσαμε με τους βασικούς όρους, μαϊντανούς δεν έχουμε, πάμε παρακάτω. Συγκαλέσαντες. Πάμε πρώτα να βρούμε τους βασικούς όρους. Είναι μετοχική, άρα το υποκείμενό της πρέπει να είναι ομοιόπτωτο της μετοχής. Συγκαλέσαντες είναι σε ονομαστική. Ποιοι συγκαλέσαντες? Ψάχνω να βρω μια ονομαστική, υποκείμενο και πάλι ούτι. Από βασικούς όρους, το ρήμα συγκαλώ θέλει αντικείμενο, δεν θέλει κατηγορούμενο. Τι συγκαλέσαντες? Αντικείμενο τους Κερκυραίους. Κλείσαμε με τους βασικούς όρους, μαϊντανούς δεν έχουμε, πάμε παρακάτω. Πάμε στη δευτερεύουσα. Ότι ταύτα και βέλτιστα ή. Ρήμα ή από το ημί. Υποκείμενο ποιος ή, ψάχνω μια ονομαστική, ταύτα. Από βασικούς όρους, το ή, αφού είναι από το ημί, δεν θέλει αντικείμενο, θέλει κατηγορούμενο. Το κατηγορούμενο είναι ομοιόπτωτο αυτού που προσδιορίζει, βέλτιστα κατηγορούμενο. Προσοχή, όχι στο ή, στο ταύτα. Κλείσαμε με τους βασικούς όρους της δευτερεύουσας. Μαϊντανούς δεν έχουμε, πάμε παρακάτω. Πάμε και στην απαρεμφατική. Τότε λοιπόν μηδετέρους δέχεστε. Ρήμα δέχομαι. Υποκείμενο ποιοι να δέχονται. Ονομαστική μέσα στην απαρεμφατική πρόταση δεν βλέπω, άρα τη φέρνω από δίπλα. Ούτι. Από βασικούς όρους
Το δέχομαι θέλει αντικείμενο, δεν θέλει κατηγορούμενο. Ποιους να μη δέχονται αντικείμενο, μηδετέρους. Κανέναν από τους δύο. Θα μου πεις, δεν είπες ότι το απαρέμφατο μπορεί να έχει και υποκείμενο σε αιτιατική? Ναι, στην περίπτωση ετεροπροσωπίας. Θα πούμε παρακάτω τι είναι αυτό. Σε αυτή την περίπτωση όμως θα είχαμε δύο αιτιατικές. Μία για το υποκείμενο και μία για το αντικείμενο. Εδώ όμως έχουμε μόνο μία. Κλείσαμε με τους βασικούς όρους, όσες λέξεις έμειναν πρέπει να είναι μαϊντανή. Το λοιπόν είναι μαϊντανός. Σε ποια ερώτηση απαντάει? Πότε να μη δέχονται? Απαντάει σε μία ερώτηση που έχει μέσα ρήμα, άρα είναι επιρρηματικός στο δέχεστε. Τέλος, δύο συντακτικά φαινόμενα που τα ακούτε πάρα πολύ συχνά, είναι σωσάρες για τις εξετάσεις, αλλά είμαι σίγουρος ότι ακόμα δεν έχετε ιδέα πώς και τι. Συνημμένη και απόλυτη μετοχή, ταυτοπροσωπία και ετεροπροσωπία στο απαρέμφατο. Συνημμένη και απόλυτη μετοχή. Εάν το υποκείμενο της μετοχής έχει οποιοδήποτε άλλο συντακτικό ρόλο σε άλλη πρόταση, τότε η μετοχή είναι συνημμένη. Εάν όμως το υποκείμενο της μετοχής δεν έχει κανέναν άλλον συντακτικό ρόλο πουθενά αλλού, τότε η μετοχή λέγεται απόλυτη και μπαίνει σε γενική. Παράδειγμα, είδα τους φίλους μου ξενιτεμένους. Μετοχή ξενιτεμένους. Υποκείμενο μετοχής. Ποιοι έχουν ξενιτευτεί? Οι φίλοι μου. Όμως το μπλε ύψιλον έχει κι άλλο συντακτικό ρόλο. Είναι και πράσινο α. Είναι αντικείμενο στο ρήμα της κυρίας πρότασης. Είδα. Άρα η μετοχή ξενιτεμένους είναι συνημμένη. Αντίθετα, στο παράδειγμα Θεού θέλοντος θα πάμε εκδρομή, μετοχή θέλοντος. Υποκείμενο μετοχής. Ποιος θέλει? Ο Θεός. Το μπλε ύψιλον δεν έχει κανέναν άλλον συντακτικό ρόλο σε καμία άλλη πρόταση. Άρα η μετοχή θέλοντος είναι απόλυτη. Very important, οι απόλυτες μετοχές μπαίνουν πάντα σε γενική. Στο κομμάτι του αρχαίου κειμένου που είδαμε νωρίτερα, έχουμε μετοχές? Ναι, έχουμε. Δράσαντες, συγκαλέσαντες. Τι είναι? Συνημμένες ή απόλυτες? Το υποκείμενό τους είναι το εννοούμενο ούτι. Αφού λοιπόν το μπλε ύψιλον είναι και κάτι ακόμα, είναι και υποκείμενο του ύπων, οι μετοχές είναι συνημμένες. Και τέλος, ταυτοπροσωπία, ετεροπροσωπία. Είδαμε ότι το απαρέμφατο είναι μια εξαρτημένη πρόταση. Όπως όλες, εκτός από την κύρια. Εάν το απαρέμφατο έχει το ίδιο υποκείμενο με το ρήμα από το οποίο εξαρτάται, τότε έχουμε ταυτοπροσωπία. Π.χ. ο Γιάννης είπεν αγαθός είναι. Ο Γιάννης είπε ότι είναι αγαθός. Απαρέμφατο είναι. Εξαρτάται από ποιο ρήμα? Από το είπεν. Ποιος είπεν? Ο Γιάννης. Ποιος είναι αγαθός? Πάλι ο Γιάννης. Ταυτοπροσωπία. Αν όμως το απαρέμφατο έχει άλλο υποκείμενο σε σχέση με το ρήμα της εξάρτησης, τότε έχουμε ετεροπροσωπία. Και αν συμβαίνει αυτό, τότε το υποκείμενο του απαρεμφάτου μπαίνει σε αιτιατική. Αυτό που λέγαμε πιο πριν. Ο Γιάννης είπεν τον Ορέστην αγαθόν είναι. Ο Γιάννης είπε ότι ο Ορέστης είναι αγαθός. Ορέστη φίλε μου, σε έφτιαξα. Απαρέμφατο είναι. Από ποιο ρήμα εξαρτάται? Από το είπεν. Ποιος είπε? Ο Γιάννης. Ποιος είναι αγαθός? Ο Ορέστης. Ετεροπροσωπία. Στο κομμάτι του αρχαίου κειμένου που είδαμε νωρίτερα. Έχουμε απαρέμφατο? Ναι, έχουμε. Το δέχεστε. Από ποιο ρήμα εξαρτάται? Από το ύπον. Υποκείμενο του ύπον. Ποιος ύπον? Ούτι. Υποκείμενο του δέχεστε. Ποιος δέχεστε? Πάλι ούτι. Ταυτοπροσωπία. Ανακεφαλαιώνοντας. Πρώτον, στο συντακτικό θέλω για κάθε λέξη να ακούω. Πρώτον, τι συντακτικό ρόλο έχει και δεύτερον, σε σχέση με ποια άλλη λέξη τον έχει. Π.χ. όχι απλώς αντικείμενο, αλλά αντικείμενο στο τάδε ρήμα. Δεύτερον, οι συντακτικοί ρόλοι είναι δύο ειδών. Βασικοί όροι και προσδιορισμοί. Βασικοί όροι ίσον Ιράκ, υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο, κατηγορούμενο. Προσδιορισμοί ίσον βασικά, ονοματική και επιρρηματική. Τρίτον, υποκείμενο έχουν όλα τα ρήματα. Μη μου πεις υποκείμενο δεν υπάρχει, θα πάρω ανάποδες. Αν δεν το βρίσκεις μέσα στην πρόταση, είτε το φέρνεις από προηγούμενη πρόταση, είτε το εννοείς. Τέταρτον, αντικείμενο και κατηγορούμενο δεν έχουν όλες οι προτάσεις. Άλλες έχουν ένα από τα δύο, άλλες και τα δύο, άλλες κανένα. Το αντικείμενο μπαίνει συνήθως σε πτώση αιτιατική, ποτέ σε ονομαστική. Το κατηγορούμενο μπαίνει και σε ονομαστική και σε αιτιατική και χωρίς αυτό η πρόταση δεν στέκεται. Πέμπτον, οι προσδιορισμοί είναι ονοματικοί εάν απαντούν σε μία ερώτηση σχετικά με ουσιαστικό και επιρρηματικοί εάν απαντούν σε μία ερώτηση σχετικά με ρήμα. Έκτον, υπάρχουν 4 ειδών προτάσεις. Οι κύριες είναι οι μόνες ανεξάρτητες, τα υπόλοιπα 3 είδη, δευτερεύουσες, μετοχικές και απαρεμφατικές, είναι εξαρτημένες. Οι εξαρτημένες προτάσεις είναι ολόκληρες ως πακέτο,
όροι άλλης πρότασης. Είτε βασικοί όροι, οι ΑΚ, είτε προσδιορισμοί. Και υπακούουν στην αρχή της μπάμπουσκας. Μόλις βρούμε τι συντακτικός όρος είναι ολόκληρες ως πακέτο στην άλλη πρόταση, μπαίνουμε και μέσα σε αυτές τις ίδιες και κάνουμε σύνταξη και εκεί. Έβδομον, οι μετοχικές δεν έχουν υποκείμενο απαραίτητα σε ονομαστική, αλλά έχουν υποκείμενο σε πτώση ίδια με τη μετοχή. Εάν το υποκείμενό τους έχει και οποιοδήποτε άλλο συντακτικό ρόλο σε άλλη πρόταση, τότε λέγονται συνημμένες. Αν το υποκείμενό τους δεν έχει κανέναν άλλο συντακτικό ρόλο, το μπλε Y είναι μόνο μπλε Y, τότε λέγονται απόλυτες και μπαίνουν πάντα σε γενική. 8. Οι απαρεμφατικές εξαρτώνται και αυτές από ρήμα άλλης πρότασης. Εάν έχουν το ίδιο υποκείμενο με το ρήμα εξάρτησης, τότε έχουμε ταυτοπροσωπία. Εάν έχουν διαφορετικό, τότε έχουμε ετεροπροσωπία. Και στην ετεροπροσωπία, το υποκείμενο απαρεμφάτου μπαίνει σε αιτιατική. Αν μάθεις αυτό το μηχανισμό σύνταξης, θα γίνει πολύ πιο εύκολη η ζωή σου οποιαδήποτε ξένη γλώσσα και αν αποφασίσεις να μάθεις. Χαιρέτα μου τον Πλάτωνα.